Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Βλέπετε Flash τηλεόραση. Είμαι ο Κώστας Μαυρίδης και μόλις έχει ξεκινήσει το δελτίο ειδήσεων του σταθμού. Θα ξεκινήσουμε τις ειδήσεις μας στην απόψινή μας συνάντηση με μια είδηση ευχάριστη για 176 καταθέτες της πρώην συνεταιριστικής τράπεζας Δυτικής Μακεδονίας. Με απόφαση του Αρείου Πάγου, τελεσίδικη απόφαση του Αρείου Πάγου, θεωρούνται οι καταθέσεις ως προθεσμιακές καταθέσεις και όχι ως αγορά μετοχών και άρα θα πρέπει να επιστραφούν στους δικαιούχους οι καταθέσεις 176 πελατών της τράπεζας που βρίσκεται υπό τη μορφή εκαθάρισης. Την απόφαση αυτή καλείται τώρα να υλοποιήσει η Τράπεζα της Ελλάδας. Οι νομικοί σύμβουλοι, δικηγόροι των καταθετών έδωσαν σήμερα συνέντευξη τύπου. Πάμε να την παρακολουθήσουμε. Ούτε λίγο ούτε πολύ χρειάστηκαν κάτι περισσότερο από 11 χρόνια για να φτάσουμε σε ένα αίσιο αποτέλεσμα να μιλάμε για μια πλήρη δικαίωση των καταθετών της συνεταιριστικής Δυτικής Μακεδονίας, των ανθρώπων που εμπιστεύθηκαν τα χρήματά τους κάποια στιγμή στο πολύ μακρινό παρελθόν. Μιλάμε για ένα προϊόν το οποίο έτρεχε δεκαετία του 2000-2010 μέχρι και το 2013. Το οποίο, στα πλαίσια του οποίου οι καταθέτες εμπιστεύτηκαν τα χρήματά τους και η διοίκηση της τράπεζας, της τότε τράπεζας, είχε επιλέξει να μετατρέψει ένα πολύ μεγάλο μέρος αυτής της κατάθεσης σε μετοχές, στην ουσία σε κεφάλαιο της συνεταιριστικής τράπεζας. Θυμίζω ότι το 2013 με απόφαση της Τράπεζας της Ελλάδος ανακλήθηκε η άδειά της και τέθησε καθάριση και φτάσαμε σήμερα στο 2024 μετά από πάρα πολλά δικαστήρια με μια πολύ σφοδρή αντιδικία. Με αρκετούς φορείς, θα έλεγα, του Δημοσίου, το ΤΟΥΧΟΣΟΥ, το ΤΕΚΕ, είχαμε απέναντί μας μια πάρα πολύ ισχυρή αντιδικία. Καταφέραμε να αποδείξουμε και με απόφαση του Αρείου Πάγου, περισσότερα θα σας πει ο κύριος Μπαλατσούκας, να αποδείξουμε ότι τελικώς όλο αυτό το προϊόν ήταν ένα καταθετικό προϊόν, ότι αυτοί οι άνθρωποι εμπιστεύτηκαν τα χρήματά τους ως κατάθεση στην τράπεζα και να δικαιωθούν, να ανοίξουν δρόμους για να δικαιωθούν, να επιστραφεί το σύνολο των χρημάτων όλων αυτών των ανθρώπων ως κατάθεση πλέον. Αναμένουμε τις εξελίξεις από πλευράς Τράπεζας της Ελλάδος για το πώς θα αποφασίσει να χειριστεί το θέμα και το εκαθαριστεί. Θυμίζω επίσης ότι στο παρελθόν είχαμε σπεύσει και άμεσα είχαμε, αν μη τι άλλο, καταφέρει, και αυτό ήταν η πρώτη μας μεγάλη επιτυχία, να δεσμεύσουμε όλα τα χρήματα της απέτησής μας στα χέρια του καθαριστή. Περιμένουμε τουλάχιστον ότι η ελληνική πολιτεία θα συντρέξει τώρα, μετά από περίπου 11 χρόνια, να μας βοηθήσει, να βοηθήσει αυτούς τους ανθρώπους που μας εμπιστεύτηκαν, ώστε να πάρουν το συντομότερο δυνατό τα χρήματά τους. Περισσότερα σχετικά με την απόφαση, νομίζω ότι μπορεί να σας δώσει λεπτομέρειες ο κ. Μπαρατσούκας. Το 2014, όποτε και ανακλήθηκε η άδεια λειτουργίας της Συνεταιριστικής Τράπεζας και τέθηκε σε καθάριση, η Τράπεζα της Ελλάδος, με πράξη της Επιτροπής Μέτρων Εξυγίασης, αποριστικοποίησε το ποσό το οποίο έπρεπε να μεταφερθεί στην ΑΛΦΑ, το οποίο αντιστοιχούσε κατά την Τράπεζα της Ελλάδος σε καταθέσεις. Από το ποσό αυτό εξαιρέθηκαν αρκετά εκατομμύρια, τα οποία ξεπερνάνε τα 2,5, τα οποία αντιστοιχούσαν στο προϊόν προθεσμιακής κατάθεσης συνεταιριστικής τράπεζας, το οποίο αντιστοιχούσε σε ένα μέρος προθεσμιακής κατάθεσης και τέλος αξίας συνεταιριστικών μερίδων. Έτσι λοιπόν, πολίτες αυτής της περιοχής στηρίθηκαν την περιουσία τους άμεσα, όπως ανέφερε προηγουμένως και ο Ζήσης ο Βρίκος. Ασκήσαμε ασφαλιστικά μέτρα δεσμεύοντας ένα μεγάλο ποσό του ύψους 1.800.000 ευρώ στα χέρια της εκαθαρίστριας πλέον εταιρείας, της PQH, τότε Ernst & Young, τώρα πλέον PQH, και ξεκίνησαν όλα τα δικαστήρια. Το 2015 εκδόθηκε πρωτόδικη απόφαση, η οποία έγινε δεκτή. Αναγνωρίστηκαν ως καταθέτες οι άνθρωποι αυτοί. Ασκήθηκε έφεση. Παράλληλα όμως, από έτερη ομάδα καταθετών που εκπροσωπεί συνάδελφος Αθηνών, ο κ. Μεντής, ασκήθηκε μια τσακίρωση Συμβούλιο Επικρατείας. Το εφετείο το 2017 ανέστειλε την έκδοση απόφαση μέχρι να αποφασίσει το Συμβούλιο Επικρατείας. Και το 20 του Συμβούλιο Επικρατείας έκρινε ως μη νόμιμη την απόφαση μεταφοράς των χρημάτων από την πρώην συνεταιριστική στην ΑΛΦΑ, γιατί δεν αιτιολογείται επαρκώς το γιατί δεν αποτελούσαν κατάθεση τα ποσά που είχαν εξαιρεθεί. Το 21 εκδίδεται απόφαση από τη μελέτη εφετείου της Δυτικής Μακεδονίας, με την οποία επικυρώνεται η πρωτόδικη και αναγνωρίζονται επίσης ως καταθέτες οι άνθρωποι αυτοί. Το 21, σε απάντηση σε εξώδικη δήλωση της PQH ως προς την υποχρέωση απόδοσης των ποσών μετά την τελεσίδικη απόφαση, απαντήθηκε από την PQH ότι θα ανέμενε τον Άριο Πάγο, καθώς είχε ασκήσει έτσι ανέρεσης, και επίσης ότι κατά τη γνώμη της υπήρχε και ένα ζήτημα να έπρεπε να τα δώσει τα χρήματα άμεσα ή κατά το τέλος της εκαθάρισης. Αυτό έχει μεγάλη σημασία για την απόφαση του Αρείου Πάγου. Εκδόθηκε η απόφαση του Αρείου Πάγου. Όλες αυτές οι δικαστικές διαμάχες ήταν ιδιαίτερα σκληρές και σε νομικό επίπεδο και σε επίπεδο υποστήριξης.
και η απόφαση του Ιερού Παύλου με την οποία απορρίφθηκε στο σύνολό της η ανέρεση της καθαρίστριας εταιρείας με παρεμβαίνοντα το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας, κατέληξε ανάμεσα σε όλα τα άλλα σε μια ιδιαίτερα σημαντική για την εξέλιξη της υπόθεσης αυτής παραδοχή. Η παραδοχή είναι η εξής. Ότι δέχεται ο Άριος Πάγος ότι από την ώρα που αυτά τα ποσά αποτελούσαν στην πραγματικότητα κατάθεση, έπρεπε από την αρχή, με την απόφαση του 2014 με την οποία οριστικοποιήθηκε το ποσό μεταφοράς στην Α, να περιληφθούν και αυτά. Και αφού λοιπόν δεν περιελήφθησαν, λέει ο Άριος Πάγος, πρέπει άμεσα, τη λέξη αυτή τη χρησιμοποιεί, άμεσα, να εκδοθεί απόφαση από την Επιτροπή Μέτρων Εξυγίανσης, προκειμένου να μεταφερθούν τα ποσά αυτά από την PQH στην Α, στο όπως και τα προηγούμενα, στο όνομα των ανθρώπων που είναι δικαιούχοι. Και σε περίπτωση κατά την οποία αυτά δεν επαρκούν, να συμμετέχει το Ταμείο Εγγύησης Καταθέσεων, το λεγόμενο ΤΕΚΕ. Ήδη έχει δρομολογηθεί η αποστολή εξοδίκων τόσο στην Τράπεζα της Ελλάδας όσο και στην PQH, με τις οποίες ζητούμε να εκτελεστεί η απόφαση στα πλαίσια της απόφασης πλέον όπως την έχει κρίνει και ο Άριος Πάγος. Ήδη έχει δρομολογηθεί, από όσο γνωρίζουμε, η υποβολή και επερώτηση στη Βουλή και έχουν ενημερωθεί όλοι οι τοπικοί βουλευτές, διότι θεωρούμε ότι πρέπει να πιεστεί η Τράπεζα Ελλάδος στην άμεσα εκτέλεση της πράξης αυτής και ευελπιστούμε σε άμεσο αποτέλεσμα. Κλείνοντας, πρέπει να πούμε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους ανθρώπους που συνεργάστηκαν στην υπόθεση αυτή, στον εκλειπώντα πλέον κύριο Γιώργο Φίσκα, με τις δυνάμεις του τότε, τον πρώην συνέδριο, ο οποίος είχε βοηθήσει στην οργάνωση τέλος πάντων της συγκέντρωσης των στοιχείων, καθώς επίσης και στους συναδέλφους που χειρίζονται τις έτερες υποθέσεις, γιατί και αυτοί είμαστε στην ίδια κατεύθυνση, έχουμε μοιραστεί τις αποφάσεις αυτές και περιμένουμε την ευόδοση και άλλων δικαστικών αποφάσεων και ευελπιστούμε σε ολοκληρωμένη πολιτική λύση αυτού του ζητήματος για το σύνολο των ανθρώπων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε τέλος και τους ανθρώπους που μας εμπιστεύτηκαν την πρώτη μέρα, γιατί ήταν και συγκινητική πραγματικά η υποστήριξη των ανθρώπων αυτών. Δεν αισθάνθηκα ποτέ, και να το πούμε αυτό, ούτε εγώ και νομίζω ότι ο Σπύρος το ίδιο θα έλεγε, ποτέ την ανάγκη να εξηγήσουμε ή να απολογηθούμε για τις τεράστιες καθυστερήσεις, τη βραδύτητα με την οποία η δικαιοσύνη αποφάσισε να κινηθεί, ασχέτως αν ήταν αποτελεσματική, να το πούμε και αυτό, και ήταν μέχρι στιγμής 100% επιτυχία η έκβαση της υπόθεσης από την αρχή μέχρι και την τελευταία στιγμή. Παρ' όλα αυτά, η βραδύτητα με την οποία κινήθηκε η δικαιοσύνη είναι παροιμιώδης. Παρ' όλα αυτά, οι καταθέτες υπήρξαν από την πρώτη στιγμή, όπως και εμείς ήμασταν δίπλα τους και ήδη κοντά μας. Ναι. Αυτό πρέπει να το δούμε. Άρα, κατάλαβα ότι τα λεφτά είναι σε άμεση προτεραιότητα, δεν περιμένουμε την εκαθάριση για να δοθούν. Αυτό είπε ο Άριος Πάγος. Η πολιτική λύση έγκυται στο να ρέψουν γρήγορα διαδικασίες. Αυτό είναι πάνω. Γι' αυτό λέτε πολιτική λύση. Άπεσα για όλο το σύνολο των ανθρώπων αυτών. Ναι, αυτό δεν εδώ αναγνωρίζεται ότι η τράπεζα συνεταιριστική χρησιμοποιούσε αυτό το προϊόν για να κάνει αύξηση μετοχικού κεφαλαίου, το οποίο κανονικά απαγορεύεται. Και αυτοί οι άνθρωποι, ενώ είχαν απόλυτη και εύλογη εμπιστοσύνη ότι τα χρήματά τους ήταν τοποθετημένα σε προθεσμιακή κατάθεση, όπως είναι κοινά γνωστή το είδος αυτό της προθεσμιακής κατάθεσης, βρέθηκαν να έχουν χάσει ένα πολύ μεγάλο μέρος της περιουσίας τους, το οποίο αναγκάστηκαν επί 11 χρόνια να διεκδικούν δικαστικά προκειμένου να αναγνωριστεί η ορθή νομική του ταυτότητα. Εφόσον έχουμε μία μετάκλητη απόφαση τέτοια, η οποία δεν ανατρέπεται πλέον, είναι δεδομένο ότι δίνεται στο χέρι της πολιτείας και της Τράπεζας Ελλάδος μία λύση για να τελειώνει αυτή τη διαδικασία για όλους. Πόσοι είναι οι καταθέτες, πόσο είναι το ποσό? Οι καταθέτες ξεπερνούν τους 200. Αυτή τη στιγμή από τις υποθέσεις που έχουμε χειριστεί και έχουμε χειριστεί. Και άλλοι 49 από τον συνάδελφο τον κύριο Μεντή, δεν ξέρω τώρα και άλλοι που μπορεί να μην έχουν αναγγελθεί. Αλλάζοντας θέμα, θα πάμε στον Δήμο της Εορδαίας και πιο συγκεκριμένα στην πόλη της Πτολεμαΐδας. Το πρωί στις 11, παράσταση διαμαρτυρίας πραγματοποίησαν πολίτες και σωματεία πρωτοβάθμια της περιοχής μπροστά από το κτίριο, το διοικητικό κτίριο της τηλεθέρμανσης της Πτολεμαΐδας στο χώρο της Λαϊκής Αγοράς. Έτοιμα των όσων βρέθηκαν στην συγκέντρωση διαμαρτυρίας να μην αυξηθεί η τιμή μονάδας της τηλεθέρμανσης και η κυβέρνηση να μειώσει, αν όχι να μηδενίσει, τα χρέη της επιχείρησης, καθώς οφείλονται αυτά στην περιοχή για τα όσα έδωσε στην ηλεκτροπαραγωγή της χώρας. Η ανάπτυξη είναι ένα ψέμα.
φτώχεια, ανεργία, πανακριβόντο ρεύμα. Έχουμε το κακό προηγούμενο με την απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου για αύξηση της τιμής της τηλεθέρμανσης, η οποία βέβαια ανακόπηκε από τις κινητοποιήσεις του λαού της περιοχής τον προηγούμενο Δεκέμβρη. Και έτσι κάθε λαϊκό νοικοκυριό γλίτωσε γύρω στα 350 με 450 ευρώ στην πόλη της Τολεμάιδας φυσικά. Και είμαστε εδώ γιατί έχουμε την απόφαση, την, να το πούμε έτσι, δικαστική απόφαση που έτσι με, πώς να το πούμε, από τη ΔΕΗ που έρχεται να ζητήσει τώρα 93 εκατομμύρια ευρώ από τη τηλεθέρμανση για πληρωμές του ηλεκτρικού ρεύματος. Είμαστε επιφυλακτικοί σε σχέση και με τη στάση της Δημοτικής Αρχής, αλλά συνολικά με τη συνολική στάση της Δημοτικής Αρχής. Καλούμε και το Διοικητικό Συμβούλιο και τη Δημοτική Αρχή να μην διανοηθεί να βάλει εκ νέου αύξηση στα τιμολόγια της τηλεθέρμανσης, να μην δεχθεί να πληρωθεί αυτό το νέο χαράτσωμα που προσπαθεί η ΔΕΗ να επιβάλλει, να αντλήσει τους πόρους από εκεί που έχουν προσυμφωνηθεί, από το Πράσινο Ταμείο δηλαδή, από εκεί που έχουν συμφωνήσει από νωρίτερα για τέτοιου είδους ζημιές και αβαρίες που θα συμβαίνανε, να μην επιβαρύνει εκ νέου την τσέπη του λαού της περιοχής. Αυτή είναι η θέση μας, αλλά εκεί συσπήρωση. Η θέμαση συνεχίζεται. Λέμε καμία αύξηση στη τιμή της τηλεθέρμανσης να μην επιβληθεί. Να μην φορτωθεί ο Δήμος και η τηλεθέρμανση της αυξήσει στο ρεύμα. Να εξασφαλιστεί η λειτουργία της τηλεθέρμανσης. Να επεκταθεί σε όλα τα χωριά. Να δοθεί επίδομα θέρμανσης λόγω καιρικών συνθήκων. Η παράσταση διαμαρτυρίας έχει να κάνει με τη σημερινή συνεδρία του Διοικητικού Συμβουλίου της ΔΕΤΥΠ, με την άποψη την οποία θέλουμε να καταθέσουμε και στο λαό, να μην πληρώσει η ΔΕΤΥΠ τα 5 εκατομμύρια της απόφασης των ασφαλιστικών μέτρων. Αυτό βέβαια προϋποθέτει ότι, και το κατανοούμε όλοι, ότι είναι πολιτική απόφαση. Πρέπει να πάει στο Δημοτικό Συμβούλιο και φυσικά ο ίδιος ο Δήμαρχος, εάν θέλει να στηρίξει αυτή την απόφαση να μην πληρώσει ο λαός τα χρέη τα οποία δημιούργησαν οι ίδιοι με τις μεγάλες αυξήσεις στην τιμή της κιλοβατόρας, τότε θα πρέπει να βγει στο λαό, να τον καλέσει σε συγκέντρωση που να λέει ότι το συνδέουμε και με τις μονάδες, τις λιγνητικές μονάδες, ότι δεν κλείνει καμιά μονάδα στην περιοχή και ότι δεν πληρώνουμε από τα κέρδη που έχουν, τα τεράστια κέρδη που έχουν βγάλει ΔΕΗ και το ίδιο το κράτος από την υπερεκμετάλλευση της περιοχής, από την καταστροφή που δημιουργήσανε, αλλά και την ερημοποίηση που προωθούν τα τελευταία 4 χρόνια με τη λεγόμενη απολιγνητοποίηση. Είναι θέση η οποία ανταποκρίνεται στο αίτημά μας για φτηνή θέρμανση, κοινωνικό αγαθό, ούτε ευρώ παραπάνω από αυτό εδώ που πληρώνουμε και ακόμα χαμηλότερα, κάτι το οποίο το υποστηρίζα παλιότερα πολύ, σήμερα όμως κρύβονται και δεν υποστηρίζουν. Ακόμα λέγανε και για τζάπα θέρμαση. Εμείς στηρίζουμε θέρμαση κοινωνικό αγαθό και αυτό προτείνουμε το λαό για να παλέψει ούτως ώστε και αυτό το χειμώνα όπως και το προηγούμενο, παρά την απόφαση που έχουν πάρει, να παγώσουμε εκείνη την απόφαση και κάθε οικογένεια γλίτωσε 400 με 500 ευρώ σε μια περίοδο στις οποίες οι ανατιμήσεις ξετινάζουν τους οικογενειακούς προϋπολογισμούς. Τι είναι αυτό που μας φέρνει σε διαδήλωση έξω από την τηλεθέρμανση? Σήμερα συζητείτε το θέμα για την αύξηση της τηλεθέρμανσης. Λοιπόν, εμείς δεν θα σταθούμε αρρωγή και μία αύξηση για την τηλεθέρμανση. Η περιοχή μας έχει πληρώσει τα πάνδημα. Έχουν χαθεί χωριά, έχουν χαθεί θέσεις εργασίες. Η ΔΕΗ έχει κέρδη μόνο από αυτό όλο, μόνο όφελος μπορούσε να έχει από αυτό το πράγμα. Και από εκεί και πέρα εμείς είμαστε εδώ, θα σταθούμε, θα διεκδικήσουμε, έχουμε προτάσεις τις οποίες εάν τις υλοποιήσουν δεν θα γίνει καμία αύξηση στη τηλεθέρμανση. Δεν θέλουμε να πληρώνουμε μόνιμα όλο αυξήσεις για μας για να κερδίζουν βιομήχανοι και μονοπόλια. Πρέπει να κόψουν το λαιμό τους, να μην αυξήσουν καμία τηλεθέρμανση πουθενά. Ρεύμα φθηνό και ενέργεια για το λαό φθηνή και όχι για τα πράσινα αρπακτικά δισεκατομμύρια.
Θα μείνουμε στο θέμα. Άλλωστε το ζήτημα των τηλεθερμάσεων απασχολεί τους δήμους της Δυτικής Μακεδονίας που είναι διασυνδεμένες με αυτές, τον Δήμο Αμιντέου, τον Δήμο της Εορδαίας, αλλά και τον Δήμο της Κοζάνης, το μέλλον των τηλεθερμάσεων, καθώς επιτακτική ανάγκη τουλάχιστον για την κυβέρνηση και τη ΔΕΗ είναι και η σύμπραξη με την κοινοπραξία των τριών Δήμων. Θα τα δούμε όλα αυτά αμέσως μετά την κινητοποίηση. Παρακολουθούσαμε το ρεπορτάζ. Πάμε να συνδεθούμε. Στην σύνδεσή μας έχουμε τον πρόεδρο της Δημοτικής Επιχείρησης Τηλεθέρμασης της Εορδαίας, της Πτολεμαΐδας, τον Δημήτρη Καρακασίδη. Κύριε Καρακασίδη, καλησπέρα. Να ξεκινήσω από ένα πρώτο ερώτημα. Πού βρισκόμαστε. Καταρχήν, η επόμενη θερμική περίοδος θα είναι μια περίοδος η οποία θα έχουμε τηλεθέρμαση. Ας ξεκινήσω από αυτό το απλοϊκό. Για να δούμε μετά το πόσο θα μας κοστίσει αυτή η τηλεθέρμαση. Νομίζω αυτό το καλοκαίρι θα είναι το πιο θερμό καλοκαίρι από όλες τις απόψεις. Όχι μόνο από πλευράς θερμοκρασιών που εδώ και ένα μήνα είναι υψηλές και ταλαιπωρούμαστε όλοι. Το ερώτημά σας, αν θα έχουμε την θέρμανση όσον αφορά για τη νέα θερμική περίοδο 2024-2025, που αρχίζει το μέρος από το 15 Οκτωβρίου του 2024, να σας πω εδώ ότι δεν έχουμε κάποια πληροφόρηση με τι θέρμανση θα έχουμε. Η τηλεθέρμανση από πού θα έχουμε τροφοδότηση για την Πτολεμαΐδα. Θα είναι με τους ηλεκτρολέβητες, θα λειτουργήσει η νέα μονάδα από το Πτολεμαΐδα 5 και θα έχουμε από αυτήν. Θέλω να πιστεύω ότι θα πάρουμε από την Πτολεμαΐδα 5. Τεχνικά η τηλεθέρμαση είναι διασυνδεμένη, είναι έτοιμη να συνδεθεί με την Πτολεμαΐδα 5. Υπολείπεται κάτι τεχνικά πέρα από την συμφωνία που πρέπει να επιτευχθεί με τη ΔΕΗ. Το έργο το δικό μας όσον αφορά τη σύνδεση του αγωγού μας με τη νέα μονάδα από το Πτολεμαΐδα 5 έχει τελειώσει. Είναι στο 90-95% έχει τελειώσει ουσιαστικά. Περιμένουμε τις εργασίες της ΔΕΗ όσον αφορά με την εταιρεία την Τέρνα για να ολοκληρωθούν. Το έργο το δικό μας έχει ολοκληρωθεί. Τώρα, πολλή κουβέντα γίνεται για την τιμή της τηλεθέρμασης. Ότι τελικά η τηλεθέρμαση από αγαθό θα είναι πολυτέλεια, θα είναι ένα πανάκριβο προϊόν. Πού βρισκόμαστε σε αυτό το κομμάτι? Είμαστε σε ένα καλό επίπεδο να βρούμε μια κοινή συνισταμένη για να είναι και φθηνότερη στον πολίτη αλλά και βιώσιμη σε ό,τι αφορά την επιχείρηση? Το πρώτο πράγμα, νομίζω, το οποίο θα πρέπει όλοι να δώσουμε το βάρος όσοι ασχολούμαστε με τα κοινά εδώ στο Δήμο το δικό μας και ως ΔΤΥΠ, είναι να έχουμε πρωτίστως τηλεθέρμανση. Γιατί όπως ξέρετε, το 2019 με την ανάληψη του καθηκόντου μας σκεφτήκαμε το τι θα γίνει μετά το κλείσιμο του ΑΕΣ Καρδιάς το Μάιο του 2021 και μπήκαμε στη λύση των ηλεκτρολεβίτων που θα ήταν για μία θερμική περίοδο, όπως έλεγε το μνημόνιο που υπογράφηκε 17/9/2020 μεταξύ ΔΕΣΠΑ, των τριών δήμων, της ΔΕΗ και της περιφέρειας. Οπότε αναγκαστήκαμε και μπήκαμε στη λύση των ηλεκτρολεβίτων για να έχουμε τηλεθέρμανση για μία θερμική περίοδο και πήγαμε σε δεύτερη θερμική περίοδο, σε τρίτη θερμική περίοδο και δεν ξέρουμε, όπως σας είπαμε, αν θα έχουμε πάλι με τους ηλεκτρολέβητες για αυτή την θερμική περίοδο, το 2024-2025. Υπήρξε και μια δικαστική προσφυγή και ασφαλιστικά μέτρα και μια απέτηση πια από πλευράς ΔΕΗ. Απέτηση την οποία, από όσο κατάλαβα και από το πρόσφατο Δημοτικό Συμβούλιο, ο Δήμος της Εορδαίας αφισβητεί σε ό,τι αφορά το ύψος αυτής της απέτησης. Κοιτάξτε, να γυρίσουμε λίγο τον χρόνο πίσω και να σας πω πώς εξελίχθηκαν τα γεγονότα όσον αφορά για αυτό το εισαγωγικά χρέος που επικαλείται και ζητάει η ΔΕΗ από εμάς.
με την έναρξη των ηλεκτρολεβίτων στο μνημόνιο, το οποίο, όπως σας είπα, είχε υπογραφεί στις 17 Ιανουαρίου του 2020, στο άρθρο 6 έλεγε ότι για την λειτουργία των ηλεκτρολεβίτων εκείνη την εποχή θα ήταν περίπου 12 εκατομμύρια για τη θερμική περίοδο 2021-2022. Από τα 12 εκατομμύρια, τα 3 εκατομμύρια θα τα έβαζε η ΔΕΤΗΠ, τα 4 ο Δήμος, πάμε στα 7, και τα υπόλοιπα 5 θα βρισκόντουσαν από άλλους πόρους. Αυτό έλεγε το άρθρο 6 του Μνημονίου. Εμείς δεν σταματήσαμε εκεί, είχαμε διαβουλεύσεις και με το Υπουργείο Ενέργειας και με τη ΔΕΗ και καταφέραμε με νόμο που ψηφίστηκε 4 Ιουλίου του 2022, το 4951, το άρθρο 124, που λέει ότι τα λειτουργικά κόστη της τηλεθέρμανσης του ΛΕΜΑΕΔ... Είναι υπερβόητη κοινή υπουργική απόφαση. Η νέα υπουργική απόφαση. Μέχρι τη λειτουργία της ΛΕΜΑΕΔΑΣ 5, τα λειτουργικά κόστη των ηλεκτροβιβλίων θα καλύπτονται από το Ταμείο Ενεργειακής Μετάβασης. Τόσο απλά, νομίζω είναι κατανοητό από όλους. Αυτό έλεγε ο νόμος, δεν αναφερόταν σε συγκεκριμένα ποσά, αναφερόταν για τη λειτουργία των ηλεκτρολεβίτων, ότι η κάλυψη του κόστους θα επιβαρύνεται από το Ταμείο Ενεργειακής Μετάβασης. Είναι λοιπόν θέμα καθαρά του Υπουργείου να αποδώσει τα ποσά αυτά στη ΔΕΗ. Αλλά για να σας το πω, εμείς κάναμε ένα βήμα παραπάνω για να βοηθήσουμε στην όλη διαδικασία και το Υπουργείο. Προτείναμε στη ΔΕΗ λοιπόν να μπούμε από τότε, από το καλοκαίρι του 2022, να μπούμε σε μια διμερή σύμβαση υψηλής τάσης στα συμβόλαια τα οποία είναι όλες οι μεγάλες επιχειρήσεις της Ελλάδος υψηλής τάσης, ούτως ώστε αυτό το ποσό να είναι κατά πολύ μικρότερο. Αυτό, ξέρετε, κύριε Καρακασίδη, είναι μια χρόνια απορία μου. Πώς είναι δυνατόν ένας τόσο μεγάλος καταναλωτής να μην έχει βιομηχανική τιμολόγηση και να έχει οικιακή τιμολόγηση, να πληρώνει δηλαδή την τιμή που πληρώνει το οικιακό ηλεκτρικό ρεύμα. Αυτό πραγματικά δεν το χωρά, έτσι ο μέσος πολίτης δεν το αντιλαμβάνεται. Ακριβώς, πολύ καλά το έχετε θέσει και να σας πω εδώ πέρα ότι το 7 με 8% της υψηλής τάσης συνολικά της χώρας καλύπτεται από τη δίψη τη χειμερινή περίοδο. Από εδώ και πέρα, αυτό το ύψος που ξεπερνά τα 90 εκατομμύρια, πώς μπορεί να διευθετηθεί? Είναι πολιτικό θέμα, πρέπει η κυβέρνηση να το διευθετήσει? Είναι θέμα διμερές μεταξύ Δήμου και ΔΕΗ να βρούμε μια κοινή συνισταμένη? Πώς μπορεί για να ξεκλειδώσει, αν θέλετε, η διαμάχη και τελικά να έχουμε μια ομαλή λειτουργία? Δεν υπάρχει καμία διαμάχη, ούτε μπορεί να το λύσει η ΔΕΤΗΠ. Καλά, υπάρχει διαμάχη. Πώς δεν υπάρχει? Όταν φτάνεις με ασφαλιστικά μέτρα στα δικαστήρια, υπάρχει διαμάχη. Ούτε η ΔΕΤΗΠ με τη ΔΕΗ μπορεί να το λύσει. Είναι καθαρά πολιτική απόφαση. Είναι καθαρά απόφαση του Υπουργείου Ενέργειας να υλοποιήσει τον νόμο και να πληρώσει, αν θέλει να πληρώσει αυτά τα ποσά τα οποία αναφέρει η ΔΕΗ, τα οποία είναι 100-105, πόσο θα είναι μέχρι τέλος της θερμικής περίοδου, δεν το έχουμε το τελικό νούμερο. Αν θέλει να πληρώσει αυτά τα ποσά που παίρνει στη ΔΕΗ, να τα πληρώσει. Η ΔΕΤΗΠ όμως δεν χρωστάει ούτε ένα ευρώ έναντι της ΔΕΗ για αυτά τα συγκεκριμένα ποσά τα οποία επικαλείται. Μας κάνανε δύο εξώδικα. Το πρώτο ήταν στις 13 Ιουνίου, είχαμε τη σύσκεψη του Υπουργείου Ενέργειας για τις τηλεθερμάσεις στην οποία συμμετείχα και 5 μέρες αργότερα, στις 18 του μηνός, είχαμε το πρώτο εξώδικο της ΔΕΗ, το οποίο μας έλεγε ότι μέσα σε 10 μέρες να εξοπλίσουμε 90. Δηλαδή, την ώρα που κουβεντιάζεται στο Υπουργείο, κάποιοι συνέγραφαν το εξώδικο και 5 μέρες μετά σας κάνανε εξώδικο. Μας κάνανε εξώδικο και δεν ακολούθησε μόνο αυτό το εξώδικο, το οποίο απαντήσαμε με εξώδικο στη ΔΕΗ. Ακολούθησε ένα δεύτερο εξώδικο 2 Ιουλίου, στο οποίο ήταν ακόμα, να μου επιτρέψει την έκφραση, πιο σκληρό. Και έλεγε ότι μέσα σε 10 μέρες να εξοπλίσουμε το ποσό αυτό που σας προανέφερα. Σε διαφορετική περίπτωση, 11 Ιουλίου, το ΑΔΜΙΕ να κόψει εντός 10 ημερών, το ΑΔΜΙΕ να κόψει το ρεύμα από το οποίο παίρνουμε. Ακολούθησε κάναμε ασφαλιστικά μέτρα προσωρινής διαταγής.
Εκδικάστηκε η προσωρινή διαταγή στις 11 Ιουλίου και η απόφαση ήταν να καταβάλουμε 20 Αυγούστου 2,5 εκατομμύρια, 18 Οκτωβρίου άλλα 2,5 συνολικό ποσό, δηλαδή 5 εκατομμύρια, και θα συζητηθεί τα ασφαλιστικά μέτρα στις ορίστηκε δικάσουμε για τις 18 Δεκεμβρίου του 2024. Υπάρχουν αυτά τα χρήματα, θα καταβληθούν ή υπάρχει άλλη διαδικασία? Όχι, φυσικά. Όταν μια επιχείρηση έχει κύκλο εργασιών, όπως η δική μας, 6 με 6,5 εκατομμύρια, νομίζω ότι μπορεί να το καταλάβει και ο... Ναι, για να πληρωθεί αυτό το ποσό πρέπει να μην πληρώσει τίποτα άλλο η επιχείρηση, ούτε μισθοδοσίες, ούτε κόστη λειτουργικά, και να τα δώσει αυτά, το ετήσιο δηλαδή κύκλο εργασιών, να το δώσει για να βγει αυτό το ποσό. Έτσι. Να σας πω πάνω σε αυτό ότι σήμερα συζητήθηκε το θέμα αυτό, ότι ήταν ως δεύτερο θέμα στο Διοικητικό Συμβούλιο και βγήκε απόφαση, ψηφίστηκε κατά πλειοψηφία, να μην καταβληθεί οποιοδήποτε ποσό από αυτά που αναφέρει η απόφαση πλην τις 20 Αυγούστου. Θα ξαναγίνει ένα νέο Διοικητικό Συμβούλιο να συζητεί το θέμα και σε αυτό το χρονικό διάστημα να πιέσουμε πάλι και ο Δήμος και οι βουλευτές να εφαρμοστεί καθαρά ο νόμος 4951 από πλευράς Υπουργείου Ενέργειας. Άρα ουσιαστικά να γίνει πράξη αυτό που είχε δεσμευτεί μέσω της κοινής υπουργικής απόφασης η κυβέρνηση, να καταβάλει τα λειτουργικά κόστη μέχρι ότου ολοκληρωθεί η διαδικασία της σύνδεσης με την Πτολεμαϊδα 5. Αυτό είναι το αίτημα του Δήμου Εορδαίας. Να εφαρμοστεί καθαρά ο νόμος 4951. Με όποια ποσά τα οποία, όπως σας είπαμε, αναφέρει η ΔΕΗ, και αν το αποδέχεται το Υπουργείο. Εμείς σας είπαμε πάλι, οι ενέργειες οι οποίες κάναμε και προτείναμε την πρόταση όσον αφορά για μια διμερή σύμβαση για να μπούμε στην υψηλή τάση, να βοηθήσουμε την κατάσταση για να κατέβει το ποσό αυτό σε πιο χαμηλό. Έχουμε μπροστά μας σύσκεψη στο Υπουργείο. Ζητάτε κάτι από την περιφέρεια, τους τοπικούς βουλευτές? Οι προτάσεις μας και των τριών τηλεθερμάσεων έχουν κατατεθεί. Αν θέλετε να σας πω τη δικιά μας την πρόταση ως ΔΕΤΥΠ, αυτά τα οποία ζητάμε ως ΔΕΤΥΠ, είναι κόκκινη γραμμή καταρχήν για μας η λειτουργία της μονάδας Πτολεμαϊδας 5. Χωρίς αυτήν η βάση μας είναι η Πτολεμαϊδα 5, δεν νομίζω να υφίσταται τηλεθέρμανση για μας από άλλες λύσεις. Γι' αυτό και ζητάμε τουλάχιστον μέχρι το 2028 να λειτουργήσει η τηλεθέρμανση, η νέα μονάδα Πτολεμαϊδα 5, να παίρνουμε από αυτήν, να τροφοδοτείται η Πτολεμαϊδα, όπως τροφοδοτεί ο Άγιος Δημήτριος την Κοζάνη. Να μπει στο σύστημα δηλαδή κανονικά και για μας, για την Πτολεμαϊδα. Μέχρι και αυτό το χρονικό διάστημα, μέχρι να ετοιμαστούν οι ΑΠΕ, τις οποίες πάλι θα χρηματοδοτηθεί από το Ταμείο Ενεργειακής Μετάβασης. Αυτή είναι μια πρόταση δικιά μας, δεν θέλουμε φυσικό αέριο και οποιαδήποτε άλλη πλήση. Νομίζω ότι η θερμική ισχύς των 140 ΜΒ μπορεί να λειτουργήσει από ένα σύστημα θερμικής ενέργειας ΑΠΕ. Νομίζω ότι τα 140 της Πτολεμαϊδας 5 καλύπτουν και την Πτολεμαϊδα αλλά και το γειτονικό Αμύντιο, που ήδη κάνει αγωγό για να συνδεθεί και αυτό με την Πτολεμαϊδα 5. Το ερώτημά μας και αυτό που το οποίο ρωτάει όλος ο κόσμος εδώ πέρα της Πτολεμαϊδος και το έχουμε θέσει και εμείς, πώς μπορεί να μπαίνει ο Άγιος Δημήτριος και καλά μπαίνει για την τηλεθέρμανση ο Ζάνης και μια καινούργια μονάδα που έχουν δαπανηθεί πάνω από ένα 600 δις από το ελληνικό κράτος, να μην μπορεί να μπαίνει για την τηλεθέρμανση Πτολεμαϊδας. Τώρα το φοβερό, κύριε Καρακασίδη, είναι το πώς είναι δυνατόν η βρώμικη, εννοώ ρηπογόνος, μονάδα του Αγίου Δημητρίου και της Πτολεμαϊδας 5 να λειτουργούν για να κρατήσουν όρθιο το σύστημα και να λειτουργούν τα κλιματιστικά το καλοκαίρι, ενώ να είναι ρηπογόνα
το χειμώνα και να μην λειτουργούν το χειμώνα για την τηλεθέρμανση. Αυτό είναι ένα ερώτημα που πρέπει η πολιτική, αν μη τι άλλο, η πολιτική μου ομικρογιώτα, να δώσουν απαντήσεις. Και αυτό το οποίο θέλω να επισημάνω είναι ότι το έχω πει, ότι στο είπα και στη σύσκεψη και στο Υπουργείο Ενέργειας, ότι ουσιαστικά τιμωρείται, αν δεν θα μπει η Πτολεμαϊδα 5, τιμωρείται η Πτολεμαϊδα. Τιμωρείται η ΔΕΤΥΠ, τιμωρείται ο Δήμος Ορδαίας, που αυτά τα οποία μας είπαν ο ενεργειακός, γιατί εμείς δεν κάνουμε το σχεδιασμό το ενεργειακό ο εκάστοτε Δήμος, είναι κεντρικός. Αυτοί μας είπαν να κάνουμε το έργο διασύνδεση με τη νέα μονάδα Πτολεμαϊδα 5, ενώ το Υπουργείο Ενέργειας, αυτοί μας δώσαν τις κατευθύνσεις. Αυτοί μας οδήγησαν στη λύση με τους ηλεκτρικούς λέβητες. Σας ευχαριστώ πολύ για την κουβέντα. Αναμένουμε εξελίξεις. Όπως το είπατε, νομίζω πολύ χαρακτηριστικά, θα είναι πολύ θερμό το καλοκαίρι που είναι μπροστά μας. Εγώ ξέρω ότι οι αντίστοιχοι συνάδελφοι τόσο της Κοζάνης όσο και του Αμπιντέου μπορούν να πάρουν τα αντιλιακά τους και να πάνε διακοπές. Εμείς όμως θα είμαστε εδώ πέρα με την έννοια το τι θα έχουμε από πλευράς ΔΕΤΥΠ, από πλευράς Πτολεμαϊδος, το πώς θα θερμάνουμε τον κόσμο το δικό μας, τους πολίτες της Πτολεμαϊδος, του οικισμού Καρδιάς και των 5 συγκροτημάτων εργατικών κατοικιών. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Δίνουμε συνέχεια στο δελτίο μας και πάμε βορειότερα. Θα πάμε μεταφορικά στην κοινότητα Αναργύρων, μια κοινότητα πολύπαθη, ταλαιπωρήθηκε μετά και την κατολίσθηση με συνεχείς αγώνες και με αίτημα την μεταγκατάσταση από τον Δήμο Αμιντέου στον Δήμο της Ορδαίας. Θα δούμε τη μεγάλη εικόνα, πώς έχουν τα πράγματα, με την βοήθεια του Πρόεδρου της κοινότητας, του Γιώργου του Τσισμαλίδη, τον οποίο έχουμε εδώ στο στούντιο. Κύριε Τσισμαλίδη, πώς έχουμε τα πράγματα? Ακούσαμε τις τελευταίες ημέρες μια καλή είδηση που είχε να κάνει με την επιδότηση ενοικίου από πλευράς ΔΕΗ λόγω του προβλήματος που δημιουργήθηκε από την ύπαρξη του ορυχείου στην κοινότητα, που είχε ως αποτέλεσμα και την κατολίσθηση, αν και η ΔΕΗ δεν την παραδέχεται ότι ήταν η αιτία της κατολίσθησης. Εν τούτης, φαίνεται ότι έχουμε καλή εξέλιξη ό,τι αφορά την επιδότηση ενοικίου. Καλησπέρα κύριε Μαυρίδη, σε εσάς τους τηλεθεατές και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και όπως είπατε, να αρχίσουμε από το τελευταίο, από την επιδότηση ενοικίου, όπως είπατε. Εμείς είχαμε στείλει έγγραφο στον Περιφερειάρχη, τον κύριο Αμανατίδη. Τα γνωρίζετε κι εσείς. Το τελευταίο διάστημα που η ΔΕΗ μας είπε ότι αν δεν υπογράψουμε ένα χαρτί, δεν θα μας ανανεώσει την επιδότηση ενοικίου. Αυτό δεν έγινε γιατί εγώ ρώτησα τους κατοίκους. Είχαμε κάνει μια συνάντηση με όσους έπαιρναν επιδότηση ενοικίου και είπαν όχι, πρόεδρε, δεν θα υπογράψει, γιατί στο τέλος έλεγε με μεγάλα γράμματα είναι η τελευταία τρίμηνη παράταση και να μην ζητήσουν ανάργη τίποτα άλλο. Αυτό ήταν σαν να μας βάζουν το μαχαίρι στο λαιμό. Εγώ τέτοια πράγματα δεν υπογράφω, γιατί όλα γίνονται με συνεννόηση με τους κατοίκους. Δεν το υπογράψαμε τελικά. Έγινε αυτό που έγινε, περάσαν 6 μήνες. Εμείς κάναμε το έγγραφο στον Περιφερειάρχη. Ο κύριος Αμανατίδης πήγε προχθές στον πρόεδρο του ΔΕΗ, τον κύριο Στάση. Έγινε η παράταση. Πάρθηκε παράταση για όλο τον χρόνο από 1η-1η του 24 μέχρι τέλος. Το ενθαρρυντικό είναι ότι δεν πάρθηκε μια απόφαση από τα σήμερα μέχρι τέλος του χρόνου, αλλά είχε και μεταβατική ισχύ, δηλαδή από 1η-1η του 2024. Αυτό άρα είναι και το... για τους μήνες που προηγήθηκαν. Ναι, αυτό είναι το πιο η ουσία, γιατί και θέλω να πω και να ευχαριστώ τον πρόεδρο, τον κύριο Στάση, όπως μίλησαμε τηλεφωνικά και του είπα τις ευχαριστίες μας από όλο το χωριό. Και τον Περιφερειάρχη, τον κύριο Αμανατίδη, γιατί εμείς, κύριε Μαυρίδη, βλέπετε ότι τα ζητήματα του χωριού δεν τα αφήνουμε έτσι. Συνέχεια με τον Περιφερειάρχη, με τον Δήμαρχο Αμιντέο, με τον Δήμαρχο Ορδαίας, ό,τι θέματα υπάρχουν στην κοινότητα Αναργύρων, τα συζητάμε, κάνουμε συναντήσεις και έρχονται τα αποτελέσματα. Όπως ήρθε και αυτό για την επιδότηση ενοικίου. Πόσα μάλλον είναι οι κατοικίες, γιατί ποσά μιλάμε? Αυτό που ξέρω, κύριε Μαυρίδη, είναι ότι ήταν γύρω στα 56 ενίκια. Τότε μιλάμε στις αρχές. 56 δηλαδή οικογένειες. Ναι, 56 οικογένειες. Πέραν επιδότηση ενοικίου. Εξαιτίας της κατολίσθησης, ναι, έχουν φύγει από το χωριό. Αν βάλετε, πέστε ότι είναι 60. Μέσο όρο πέστε 300 ευρώ. Μιλάμε για 18.000 το μήνα. Επομένως, αυτό είχαμε πει τον κύριο Νίκο εδώ πέρα, τον Γενικό Διευθυντή Ορυχείων. Όταν πήγαμε και κάναμε τη συνάντηση, το λέω, κύριε Διευθυντά, το λέω. Και μια τρίμηνη παράταση και 20.000 να είναι το μήνα. Για 60.000 η ΔΕΗ δεν πιστεύω ότι θα πάθει κάτι, μια ζημία. Και είπε, όχι, δεν μπορώ εγώ. Θα ακούσω τον πρόεδρο. Και ακούσαμε τον πρόεδρο προχθές να λέει ότι παίρνει παράταση για ένα χρόνο. Και τον ευχαριστούμε ξανά.
Ναι, με καλό λογισμό θα έλεγα ότι σε τοπικό επίπεδο ήταν δύσκολο να πάρθει απόφαση. Πάρθηκε στο υψηλότερο επίπεδο από την ηγεσία της ΔΕΗ. Αυτά θα πρέπει να τα δουν κάποιοι άλλοι. Εγώ μένω στο ότι πήρε παράταση για ένα χρόνο και είναι μια ελάφρυνση για τους κατοίκους των Αναργύρων μετά από αυτά που έχουμε υποστεί και είναι κάτι θετικό. Αυτή η απόφαση είναι αδιάφορη με ποια κατάσταση οικονομική είναι η κάθε οικογένεια, αν έχει πάρει τις αποζημιώσεις, αν δεν τις έχει πάρει. Δεν έχει καμία σημασία αυτό. Όχι, δεν έχει καμία σημασία και αυτό που λέει η ανακοίνωση του Περιφερειάρχη είναι από 1η-1η του 24 ως τέλη του 24 και μετά θα ξαναζητήσουμε καμία επιδότηση ενοικίου. Το μετά, να δούμε λίγο που βρίσκεται το μετά. Έχετε πάρει μια απόφαση σαν χωριό με λαϊκές συνελεύσεις, αλλεπάλληλες κουβέντες, συζητήσεις, να βρείτε την τύχη σας λίγο νοτιότερα στο Δήμο της Εορδαίας. Λίγο έξω από την Πτολεμαϊδα. Πού βρίσκεται αυτή η ιστορία, πού βρισκόμαστε σήμερα? Κύριε Μαυρίδη, προχθές την Πέμπτη, την προηγούμενη, είχαμε μια συνάντηση με τον Δήμαρχο Εορδαίας, τον κύριο Πλακετά, εγώ και το τοπικό μου συμβούλιο. Πήγαμε εκεί, θέσαμε τα θέματα αυτά που μας ζορίζουν, έτσι να το πω. Ο κύριος Πλακετάς, ακούσαμε και τον Περιφερειάρχη πριν 10 μέρες να βγάλει μια ανακοίνωση και να πει ότι το ρημοτομικό του νέου οικισμού των Αναργύρων και της Μαυροπηγής και όλων των μετεγκαταστάσεων έχει υπογραφεί. Αυτό είναι κάτι θετικό. Δεν ήθελα να το πω εγώ, έπρεπε να το πει ο Περιφερειάρχης ή ο Δήμαρχος Ορδέας. Από τη στιγμή όμως που κάναμε τις συναντήσεις και τις επαφές, μέσα στην εβδομάδα θα πάνε στην Αθήνα ο Δήμαρχος Ορδέας, ο κ. Πλακετάς και ο κ. Αμανατίδης, ο Περιφερειάρχης, θα κάνουν κάποιες συναντήσεις και μετά θα έχουμε καλύτερα νέα που θα τα πει ο Περιφερειάρχης μαζί με τον κ. Πλακετά για την μετεγκατάσταση των Αναργύρων. Αυτή η μετεγκατάσταση δεν έρχεται από μόνη της από μηδενική βάση. Η κοινότητα έχει αποζημιώσεις άλλα κάποια χρήματα για τις βασικές υποδομές, για το ξεκίνημα των βασικών υποδομών. Είναι έτσι? Ένα από τα θέματα που είπαμε προχθές με τον κύριο Πλακετά που μιλήσαμε ήταν και το θέμα των χρημάτων. Όπως γνωρίζετε όλοι ότι ο Δήμος Αμιντέου έχει πάρει το ποσό των 3.950.000 και αυτό που έλεγε τότε το ΦΕΚ, που το όλοι γνωρίζουμε, είναι ότι αυτά τα χρήματα τα παίρνει ο Δήμος υποδοχής για τις μελέτες του νέου οικισμού και τις υποδομές. Προφανώς δεν φτάνουν, αλλά είναι ένα ξεκίνημα. Δεν φτάνουν, κύριε Μαυρίδη, αλλά επειδή εμείς κοιτάζουμε να φτάσουμε εκεί που πρέπει και όπως λέω πάντα και για την απαλωτρίωση που λέγανε κάποιοι, δεν θα γίνει απαλωτρίωση, δεν θα γίνουν τα δικαστήρια, δεν θέλω εγώ να πηγαίνω πίσω. Βλέπετε ότι η απαλωτρίωση τελείωσε και πάνω σε αυτό θέλω να πω και δύο λόγια, αν επιτρέπετε. Και νομίζω, δεν ξέρω, εσείς θα μου πείτε, νομίζω οι τιμές ήταν καλές σε ό,τι αφορά τις αποζημιώσεις. Για μένα ήταν καλές, για κάποιους άλλους δεν ήταν καλές. Αυτό δεν μπορώ να το πω εγώ τώρα. Ο καθένας ας αναλάβει τις ευθύνες και να πει αν ήταν καλές ή αν δεν ήταν καλές. Εγώ αυτό που πρέπει να πω είναι ότι το 80% του χωριού έχει πάρει τα χρήματα. Μένει ένα 20% γιατί κάποιοι είχαν κάποια προβλήματα. Άλλοι, ξέρω εγώ, με χαρτιά, άλλοι τέλος πάντων με κάποιους δικηγόρους. Εμείς αυτό που θέλω να πούμε και να πω και επειδή εγώ λέω πάντα αυτό που πρέπει, έχουμε κάνει και επαφές με τον κύριο Παπαστηρίου, τον βουλευτή του νομού Φλόρινας. Έχει πάει στην Αθήνα στο Υπουργείο γιατί είχε κάποια κολλήματα κάποιοι κάτοικοι. Έγινε η παρέμβαση από τον βουλευτή και τον ευχαριστώ εγώ και δημόσια, γιατί όλα λύνονται με διάλογο και με πιέσεις. Να ακούν οι κάτοικοι ότι και αυτά τα θέματα λυθήκανε. Και θα τα δουν στη συνέχεια. Μέσα στην εβδομάδα θα πληρωθούν κάποιοι και την επόμενη οι υπόλοιποι. Επομένως, βλέπετε ότι ένα-ένα τα ζητήματα της κοινότητας Αναργύρων πάνε προς υλοποίηση με όλους τους φορείς μαζί. Άρα, θέμα απαλωτρίωση του οικισμού έχει τελειώσει. Το 80% έχει πάρει τα χρήματά του. Το υπόλοιπο λύνονται κάποια ζητήματα νομικής φύσης και θα ολοκληρωθεί. Υπάρχει και μια εκκρεμότητα σε σχέση με το αγρόκτημα των Αναργύρων. Υπάρχουν κάποια στρέμματα εκεί? Υπάρχει μια συνάντηση, συζήτηση με τη ΔΕΗ για απαλωτριώσεις και σε αυτό το κομμάτι? Και αυτό, κύριε Μαυρίδη, είμαστε... Και είναι και αρκετά, νομίζω, 190 στρέμματα, κάτι τέτοιο. Είναι 190 στρέμματα και μέσα στα 190 στρέμματα, όπως πάντα το λέμε, έχει και μια οικία που ήταν εκτός του χάρτη της απαλωτρίωσης. Α, είναι αυτό το σπίτι που βρισκόταν λίγο έξω από τον οικισμό. Αυτό ακριβώς. Που είχε και υποστεί ζημιές από την κατολίσθηση. Και μέσα, όπως είπαμε, στα 190 στρέμματα είναι και αυτή η υγεία. Μετά από συναντήσεις και πιέσεις με τον κύριο Νίκο και με όλα τα στελέχη της ΔΕΗ, η απόφαση πάρθηκε. Ο κάθε κάτοικος που ανήκει το χωράφι πήγε στην ΔΕΗ εκεί πέρα, κάνανε κάποιες συναντήσεις, κάνανε κάποια υπεύθυνη δήλωση. Περιμένουμε τώρα να πάρουμε το OK από τον κύριο Στάση από την Αθήνα
Και μετά, εγώ πιστεύω, μετά τον Αύγουστο, γιατί είναι και... Θα έχουμε προκήρυξη απαλωτρίωσης πάλι, όλη η διαδικασία όπως γινόταν και με τον οικισμό. Ναι, θα έχουμε κανονικά την απαλωτρίωση. Και επειδή, όπως πήγα να πω, είναι και καλοκαίρι και πάνω οι διακοπές, πιστεύω μέσα στον Αύγουστο μέχρι τέλη Αυγούστου. Αλλά αυτό είναι μεγάλη ιστορία, γιατί πολλές φορές... Όχι, θα υλοποιηθεί και... Πολλές φορές η κρατική μηχανή πάει και το χειμώνα διακοπές. Εντάξει, εγώ αυτό που πρέπει να πω και αυτό που ξέρω είναι ότι μέσα στον Αύγουστο θα τελειώσει αυτό το θέμα με τα 190 στρέμματα και με την υγεία, όπως είπαμε. Και επομένως, με το μόνο που θα πρέπει να ασχοληθούμε μετά θα είναι η μετεγκατάσταση, για να ξέρουν και οι κάτοικοι το πότε θα γίνουν οι υποδομές και το πότε θα πάνε να χτίσουν τα νέα τους σπίτια και να κάνουμε το νέο μας χωριό. Η υπόσχεση για μη καταβολή του έμφυα δεν προχώρησε. Αυτό, από ό,τι μιλήσαμε και με τον βουλευτή, ήταν για 3 χρόνια και δεν μπορεί να πάρει άλλη παράταση. Επομένως, μια που... Είναι ο νόμος που έχει να κάνει με τις φυσικές καταστροφές. Όποιες περιοχές παθαίνουν μεγάλες ζημιές, όπως είναι και η Θεσσαλία ή άλλες περιοχές, από τις φυσικές καταστροφές, είναι για 3 χρόνια. Έτσι ακριβώς. Δεν μπορούσε να πάρει άλλη παράταση. Και αυτό που πρέπει να ξέρουν και οι κάτοικοι, το γνωρίζουν και όλες οι περισσότεροι, και μια που το λέτε, κύριε Μαυρίδη, και εσείς πρέπει να το ακούσουν οι κάτοικοι, είναι ότι φέτος θα πληρώσουν τον έμφυα κανονικά. Γιατί, όπως ξέρουμε, ότι μια χρονιά πίσω είμαστε, το 23 είναι ο έμφυα, και του χρόνου, πρώτο Θεό, θα πάνε να κάνουμε τις καινούργιες δηλώσεις. Δεν θα δηλώσουμε και τα σπίτια αυτά, ναι, που έχουμε στο χωριό. Έτσι κι αλλιώς εκείνα πια θα ανήκουν στη ΔΕΗ, γιατί θα έχουν απολυτρωθεί. Στο ελληνικό δημόσιο, κύριε Μαυρίδη. Δημόσιο, ζητώ συγγνώμη, έχετε δίκιο. Δεν γίνεται η απολυτρίωση από τη ΔΕΗ, έχετε απόλυτο δίκιο να το υπογραμμίσουμε αυτό. Γίνεται από την ελληνική πολιτεία, από το ελληνικό δημόσιο. Άρα θα ανήκουν στο ελληνικό δημόσιο και θα σταματήσει και ο έμφυα. Ενδεχομένως θα ερημώσει και το χωριό, γιατί τώρα μένουν κάποιοι, ιδιαίτερα το καλοκαίρι επιστρέφουν κάποιοι, έχουν και τον κήπο τους, βρίσκουν και τις παρέες τις παλιές. Νομίζω ότι λειτουργεί και κάποιο καφενείο. Κύριε Μαυρίδη, το χωριό είναι χωριό, όπως γνωρίζουμε όλοι. Είναι εκεί γεννηθήκαμε, εκεί μεγαλώσαμε. Οι πιο παλιοί έχουμε και μεγάλες ηλικίες, έχουν περάσει τα καλύτερα τους χρόνια. Ξέρετε ότι είναι δύσκολο να φύγεις από τον τόπο σου και από εκεί που γεννήθηκες. Απλά, επειδή κάποιες φορές, όπως και τώρα που βγαίνουμε στη τηλεοράση και λέμε για τα θέματα του χωριού, εγώ θέλω να το πω για μία φορά και θα είναι η τελευταία, πιστεύω. Ότι εγώ δεν έχω πρόβλημα και να πω τους κατοίκους φύγετε ή μείνετε ή δεν ξέρω τι. Εγώ ούτε αρμόδιος είμαι, ούτε υπεύθυνος είμαι. Εγώ πήγα στο Δημοτικό Συμβούλιο, ενημέρωσα τον Δήμαρχο, τον κύριο Λιάση. Το λέω, Δήμαρχε, μαζί με τον Περιφερειάρχη πρέπει να κάνετε μία συνάντηση και να πείτε στο ελληνικό δημόσιο να ξέρουν και οι κάτοικοι, θα μείνουν, θα φύγουν. Εγώ δεν διώχνω κανέναν, το ξαναλέω. Γιατί βγαίνουμε στις τηλεοράσεις, λέμε κάποια πράγματα και κάποιοι κάτοικοι τα μεταφέρουν όπως θέλουν. Εμένα δεν μου αρέσει αυτό το πράγμα. Και το ξαναλέω, ούτε αρμόδιος είμαι, ούτε υπεύθυνος είμαι. Όποιος θέλει μπορεί να καθίσει, να καθίσει. Όταν θα βγάλει την ανακοίνωση ο κύριος Λιάσης ή ο Περιφερειάρχης, ο κύριος Μανατίδης, από εκεί και πέρα θα αναλάβουν τις ευθύνες τους, και άμα θέλουν να σμείνουν και άμα θέλουν να σφύγουν. Ξέρετε, έγινε μια απαλωτρίωση ενός οικισμού, και καλώς έγινε, γιατί υπήρχε πρόβλημα. Και πολλές φορές είχαμε πει και ένα ζήτημα ασφάλειας παραμονής στον οικισμό. Τώρα πληρώθηκε αυτό, αποζημιώθηκε. Το να παραμένει κάποιος συνεχίζει να είναι εκτεθειμένος σε κάποιο ενδεχόμενο. Μακάρι να μην συμβεί ποτέ. Και σίγουρα δεν το ανήκει πια, γιατί έχει απολυτρωθεί η έκταση. Με αυτή την έννοια το κάνω το ερώτημα. Και πολύ καλά κάνετε, κύριε Μαυρίδη, γιατί και ο βουλευτής, ο κύριος Παπαστηρίου, βγήκε και το είπε ευθέως ότι από τη στιγμή που πληρώθηκε ο Γιώργος της Μαλίδης, από αύριο δεν τον ανοίγει το σπίτι. Το ακούνε κάποιοι στο χωριό, αλλά δεν τους αρέσει. Η αλήθεια δεν τους αρέσει από κανέναν. Εγώ δεν έχω με κανέναν τίποτα, ούτε. Το ξαναλέω, θα πω να φύγει ο κόσμος, ούτε να μείνει. Εγώ θέλω να έχω ασφάλεια εγώ προσωπικά σαν πρόεδρος και το τοπικό μου συμβούλιο και ο Δήμαρχος και ο Περιφερειάρχης. Γι' αυτό θα πρέπει να βγει μια ανακοίνωση και από εκεί πέρα, αν θέλουν να μείνουν οι κάτοικοι, μπορούν να μείνουν. Με δική τους ευθύνη όμως, να το κανονίσουν, με δική τους ευθύνη. Γιατί, όπως είπατε και πριν, η απαλωτρίωση της κοινότητας Αναργύρων έγινε λόγω επικινδυνότητας. Από την πρώτη μέρα που ήρθε ο κύριος Λέκας και όλοι οι φορείς, αυτό λέγανε. Επομένως, εντάξει, είπαμε να κάνουμε λίγο υπομονή μέχρι να γίνουν οι υποδομές του νέου οικισμού και μετά να πάει όποιος θέλει στο νέο οικισμό, και όποιος δεν θέλει δεν θα πάει. Εμείς δεν πάμε ούτε με το ζόρι κάποιον, ούτε διώχνουμε κανένα από το χωριό. Το επαναλαμβάνω, γιατί σας λέω, εμένα με πειράζει η παραπληροφόρηση. Εγώ άλλα λέω στις τηλεοράσεις και ο κόσμος τα μεταφέρει αλλιώς. Αυτό δεν μου αρέσει. Και το λέω και δημόσια, γιατί ο χαρακτήρας μου είναι αυτός που είναι και δεν μπορώ να ακούω τέτοια πράγματα. Νομίζω ότι το είπαμε ξεκάθαρα, ότι πια ο καθένας πρέπει να αναλάβει την ευθύνη του. Ακόμη και ο ίδιος ο πολίτης, γιατί πια και είναι απαλλητρωμένη η περιουσία του και συνεχίζει να υφίσταται η επικινδυνότητα στο βαθμό που
Εμείς δεν ξέρουμε. Όπως είπατε πριν, κύριε Μαυρίδη, συγγνώμη, ελάτε το χειμώνα μετά τον Οκτώβριο-Νοέμβριο να κάνετε ένα ρεπορτάζ στο χωριό και να δείτε ποιοι μένουν. Το καλοκαίρι το χωριό δεν έχει ρήγματα, είναι ωραίο. Και μένουμε κανονικά. Το καλοκαίρι είναι εντάξει και το χειμώνα δηλαδή μένουμε εμείς και πέντε μεγάλες ηλικίες. Το χειμώνα έχει ρήγματα, καταλαβαίνετε. Αλλάζει και το κόστος παραμονής. Γιατί άμα αγαπάς το χωριό σου, να κάθεσαι 365 μέρες εκεί πέρα, όχι μόνο λοιπόν, το καλοκαίρι και το χειμώνα να φεύγεις. Άμα αγαπάς το χωριό σου, που εσείς το αγαπάτε και οι κάτοικοι το αγαπάνε, να κάνετε γρήγορα το καινούριο χωριό. Γι' αυτό και είχαμε τη συνάντηση με τον κύριο Πλακετά προχθές. Εγώ πιστεύω ότι θα γίνουν και υποδομές του νέου οικισμού και το λέω μέσα από το κανάλι σας και όποτε μου δοθεί το βήμα και από άλλα μέσα μαζικής ενημέρωσης, εγώ θα το πω. Είμαι αισιόδοξος ότι θα γίνουν υποδομές και μετά από εκεί και πέρα να δούμε όποια αγαπάνε το χωριό, αυτό που έχουμε δηλαδή το χωριό, θα δούμε ποιοι θα πάνε να χτίσουν σπίτι εκεί πέρα για να κάνουν τον νέο οικισμό. Τότε να δούμε τι ώρα θα τα λέμε και εγώ σαν πρόεδρος και όλοι οι κάτοικοι. Γιατί όταν αγαπάς το χωριό σου, θα πας και στον νέο οικισμό. Δεν θα το παρατήσεις τον νέο οικισμό. Και αν θέλουν να μην χαθεί η ταυτότητα που γράφει η κοινότητα Αναργύρων, ας πάνε να κάνουν όλοι τα σπίτια τους εκεί στον νέο οικισμό. Γιατί σήμερα λένε, πρόεδρε, πού να φύγουμε, πού να πάμε. Δεν έχουμε τις υποδομές. Οι υποδομές θα γίνουν. Μετά να δούμε ποιοι θα πάνε. Σας ευχαριστώ πολύ για την κουβέντα. Και εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Μαυρίδη, και όποτε θέλετε. Με χαρά να μαθαίνουμε νέα. Ευχάριστα νέα. Να είστε καλά. Θα δώσουμε συνέχεια στο δελτίο μας. Θα πάμε στην περιοχή των Γρεβενών. Στο τηλέφωνο είναι ο Κώστας Μάρκου από τα Γρεβενά για να δούμε ειδήσεις από την ευρύτερη περιοχή, ξεκινώντας από την εκδήλωση μνήμης που πραγματοποίησε ο Δήμος για τα 50 χρόνια από την εισβολή του Ατήλα και βεβαίως για τα θύματα που είχαν καταγωγή από τα Γρεβενά της Ελληνικής Δύναμης Κύπρου. Κώστα. Καλησπέρα, καλησπέρα από τα Γρεβενά, πολύ σωστά Κώστα. Εκδηλώσεις μνήμης προχθές το Σάββατο στην κεντρική πλατεία των Γρεβενών και μπροστά στο άγαλμα που έχει αναγερθεί για τους πολεμιστές της ΕΛΔΙΚ με τη συμπλήρωση 50 ετών από τη μαύρη επέτειο του πολιτικού πραξικοπήματος και της τουρκικής εισβολής του 1974. Έτσι, μπορούμε να δούμε το σχετικό βίντεο, Κώστα. Αιωνία σας η λίμνη αξιωμακάης και διαφυγημών. Αιωνία σας η μνήμη ακτομακάρης και επιδαφυγημών. Αιωνία σας η μνήμη ακτομακάρης και επιδαφυγημών. Ευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Σου Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. 50 χρόνια πέρασαν. Ήταν 5 ώρα το πρωί όταν τα τουρκικά αεροπλάνα άρχισαν να βομβαρδίζουν το στρατόπεδο της ΕΛΔΙΚ. Άρχισε αυτός ο άνισος πόλεμος στη μαρτυρική Κύπρο. Τα αποτελέσματα μπροστά. Δύο κράτη, η κατοχή των Τούρκων παραμένει. Καμιά λύση. Η σημερινή μέρα είναι μια επέτειος που μας αναγκάζει να σταθούμε πιο ψηλά και με μεγαλύτερο θάρρος απέναντι στην ιστορία. Απέναντι στους ήρωες που έπεσαν. Έχουμε ευθύνη να διατηρήσουμε τη θυσία τους ζωντανή. Τιμή και δόξα σε εκείνους που θυσιάστηκαν στη μάχη για να παραμείνει η Κύπρος ελεύθερη. Μόνο οι ελεύθερες ψυχές κρατάνε ελεύθερες πατρίδες. Πριν δύο μήνες η ελληνική γη υποδέχτηκε 17 ήρωες που ήταν 50 χρόνια αγνοούμενοι. Ήρθαν στην Ελλάδα τα οστά των ηρώων μας, των συμπολεμιστών μας. Οι γονείς τους δεν ήταν να τους υποδεχθούν. Ίσως τους βρήκαν εκεί πάνω στον ουρανό. Δυστυχώς για μας, ο δικός μας από τη Δεσκάτη Γρεβενιώτη είναι ο ήρωας Παπατσάνης Αθανάσιος, δεν βρέθηκε ακόμα. Είναι αγνοούμενος. Ελπίζω να βρεθούν γρήγορα τα οστά του. Ελπίζω να τον προφτάσουν και τα αδέλφια του, γιατί οι γονείς του έχουν φύγει και εμείς οι συμπολεμιστές του. Δεν έχουμε άλλη επιλογή. Ένας ανάδελφος λαός πρέπει πάνω απ' όλα να στηρίζεται στις δυνάμεις του, να στηρίζεται στα δικά του παιδιά, στους δικούς του πολεμιστές. Έτσι λοιπόν οφείλουμε να πράττουμε όποτε η ιστορία μας καλέσει. Χαιρετίζουμε αυτή τη μέρα σαν μια μαύρη μέρα για τον ελληνισμό, όπου ένα κομμάτι του ελληνισμού είναι η υποκατοχή. Εμείς δεν θα επιτρέψουμε ποτέ κάτι ανάλογο να συμβεί στο μέλλον. Και όχι μόνο. Θα παλέψουμε ώστε να δικαιωθούμε και να επιστραφεί αυτό το κομμάτι της ιερής γης πάλι στην Κύπρο μας, όταν ξανά ενωθεί και γίνει μια ενιαία Κύπρος. Λάλος Γιώργιος. Λέγομαι, ήμουνα στις διαβιβάσεις και εκείνη την ημέρα ήμουνα μέσα στην ΕΛΔΙΚ. Είχαμε φύγει και ξανάρθαμε πάλι. Μας πήγαν σε τρόφους, ξαναγυρίσαμε και πήγαμε μέσα στο στρατόπεδο. Και όταν πήγαμε τα βρήκαμε όλα βομβαρδισμένα.
δεν υπήρχε τίποτα ζωντανό. Και από εκεί άρχισε το να πάρουμε όπλα, να κάνουμε και αυτά. Πώς ζήσατε τις πρώτες στιγμές? Τις πρώτες στιγμές εμείς, επειδή ξέραμε την Ελβή καλά, παρόλο τα βρήκαμε βαρτισμένα, μας είπε ο διοικητής ότι πιάστε, τώρα που είναι νύχτα, πιάστε καγιτή, πήγα νύχτα εγώ. Πιάστε τα μέρη και το πρωί τα λέμε. Και το πρωί τα είπα. Μας έστειλαν εκεί που θέλανε αυτά. Μάλιστα, για λόγω πόσες μέρες ζήσατε αυτήν την... Ζήσαμε σχεδόν 3 μήνες μετά που γυρίσαμε. Εμείς μας είχαμε φύγει, ερχόμασταν για Ελλάδα και μας γυρίσαν πάλι πίσω. Από τη Ρόδο πού σας γυρίσαν? Από την Αμόχωστο. Από την Αμόχωστο, έτσι. Μας γυρίσαν πάλι πίσω. Μάλιστα. Από την Πάφολη. Μάλιστα. Και άλλο βλέπω, τι έχεις να πεις προς την πολιτεία? Πέρσι πήρατε ένα βοήθημα, έτσι, μετά από χρόνια. Πήραμε ένα βοήθημα, αλλά αυτό το βοήθημα δεν είναι ικανοποιημένο όσον αφορά για μας, που έπρεπε να είναι κάτι πιο ωραίο. Εγώ αυτό ξέρω. Δεν μας έκανε αυτά που έπρεπε να κάνει. Σαν πολεμιστές. Δεν περάσαμε στον τούκο. Έτσι πιστεύω εγώ. Περάσαμε στον τούκο. Δεν έγινε τίποτα. Για χρόνια μας είχαν ξεχάσει. Τώρα μας θυμηθήκανε που ξεκινήσαμε μόνοι μας. Αυτό. Να σας ευχαριστήσω πολύ, κύριε Λάδη, εκτός αν θέλετε να προσθέσετε κάτι προς την πολιτεία, προς σαν προς την πολιτεία. Η πολιτεία καλό είναι να κάνει, να προστατεύσει αυτά τα άτομα, γιατί υπάρχουν συμπολεμιστές οι οποίοι άλλοι έχουν τρελαθεί, άλλοι έχουν τραυματιστεί, άλλοι έχουν κάνει και δεν έχουν σημασία καμία. Καμία σημασία. Ας τα προσέξει αυτά η πολιτεία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Μένουμε στα Γρεβενά, στον Κώστα Μάρκου, για την συνέχεια ειδήσεων. Είχαμε και μια αντίδραση, Κώστα, αντίδραση για την ιδιωτικοποίηση του γνωστού χιονοδρομικού κέντρου της Βασιλίτσας από τον Δημοσθένη Κουπτσίδη. Έτσι, πολύ σωστά. Την ανησυχία του εξέφρασε ο Δημοσθένης Κουπτσίδης σε επικεφαλής της Ελλάδος Αντιπολίτευσης για τον διαγωνισμό παραχώρησης από το ΤΑΕΠΕΔ του Εθνικού Χιονοδρομικού Κέντρου της Βασιλίτσας. Η κάμερα του ΦΛΑ συνομίλησε με τον Δημοσθένη Κουπτσίδη, ο οποίος, όπως είπαμε, τόνισε τις ανησυχίες του. Πάμε να δούμε αυτό το βίντεο και θα επανέλθουμε για τα υπόλοιπα θέματα από τα Γρεβενά. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα το οποίο είναι σοβαρό. Το Εθνικό Χιονοδρομικό Κέντρο της Βασιλίτσας καταρχήν ανήκει στη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού μαζί με το ΣΕΛΗ και οι διοικήσεις διορίζονται και οι εργαζόμενοι πληρώνονται από τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Συνεπώς, έχει αρμοδιότητα και το Υπουργείο του Αθλητισμού, το οποίο προσφάτως επισκέφθηκαν ο Δήμαρχος με τον Βουλευτή και δεν έγινε θέμα, δεν τέθηκε ως θέμα, δεν κλήθηκε ο φορέας που υπάρχει του Εθνικού Χιονοδρομικού Κέντρου της Βασιλίτσας και από την άλλη υπάρχει ένα ζήτημα. Ο Δήμος Γρεβενών είναι ο μεγαλοϊδιοκτήτης σε εισαγωγικά των εκτάσεων. Το 53% των εκτάσεων ανήκουν στο Δήμο Γρεβενών. Προχωράει λοιπόν μια διαδικασία χωρίς να έχει συζητηθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο και χωρίς να έχει διαπραγματευτεί ο Δήμος ανταποδοτικά ωφέλη ως κύριος του μεγαλύτερου ποσοστού των εκτάσεων οι οποίες περιήλθαν στο Δήμο με τελεσίδικη δικαστική απόφαση της πρώην κοινότητας μίξης. Δηλαδή έχουμε ένα χιονοδρομικό το οποίο είναι το brand name, είναι ένα από τα μεγάλα συγκριτικά πλεονεκτήματα του τόπου. Οι εκτάσεις ιδιοκτησιακά ανήκουν στο Δήμο Γρεβενών και απ' την άλλη δεν διεκδικούν ανταποδοτικά ωφέλη. Λέχθηκε από τον Δήμαρχο στη συζήτηση ότι έγινε μία σύσκεψη στην περιφέρεια με το ΤΑΙΠΕΔ, με παράγοντες περιφέρειας, με παράγοντες του Δήμου και θα γίνουν κάποια έργα από τον ιδιώτη 30 εκατομμύρια ευρώ και ένας δρόμος 20 εκατομμύρια. Το θέμα του δρόμου δεν τίθεται, είναι εκτός ατζέντες, γιατί ο δρόμος αυτός έχει παραχθεί η μελέτη του δρόμου από την Ομαρχιακή Αυτοδιοίκηση την περίοδο 7-9. Είναι ένας δρόμος που είχε ενταχθεί το 2013, ένας δρόμος ο οποίος δρομολογήθηκε από την προηγούμενη Περιφερειακή Αρχή και σήμερα υλοποιείται, τρέχει, θα δημοκρατηθεί από την ίδια Δημοτική Αρχή. Άρα δεν είναι κάτι το οποίο μπήκε μέσα στα ανταποδοτικά.
καθυστέρησε λόγω των ενστάσεων ενός περίεργου όλο αυτό το διάστημα, οι οποίες καταγγελίες και ενστάσεις πέσαν στο κενό, τιμωρήθηκε ο ίδιος, τα έργα υλοποιούνται και γίνονται. Άρα δεν συζητάμε για αυτόν τον δρόμο ότι είναι μέσα από τα προοπτικά. Αυτός ο δρόμος ήταν δρομολογημένος από την περίοδο της νομαρχιακής αυτοδιοίκησης. Αυτό λοιπόν που ζητήσαμε και το οποίο ζητάω προσωπικά και θα επιμείνω είναι πρώτον τη διεκδίκηση ανταποδοτικών ωφελών για το Δήμο Γρεβενών, είτε θέσεις εργασίας, είτε μισθώματα, δεν ξέρω πώς θα καθοριστεί. Ο Δήμος Γρεβενών έχει το 53% των εκτάσεων. Δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να δοθεί η συνένεση στο ΤΑΙΠΕΔ για να προχωρήσει αυτή τη διαδικασία χωρίς να συμμετέχουν όλοι οι φορείς. Ζητήσαμε λοιπόν να γίνει ένα δημοτικό συμβούλιο στο οποίο θα κληθούν όλοι οι εμπλεκόμενοι, και το ΤΑΙΠΕΔ και η περιφέρεια και η κοινότητα αντιστράτων, γιατί έχει εκτάσεις και ο αντίστοιχος δήμος από την πλευρά των Ιωαννίνων, αλλά ο Δήμος Γρεβενών έχει το 53%. Η διοίκηση του εθνικού, του φορέα του Εθνικού Χιονοδρομικού Κέντρου της Βασιλίτσας παράγονται στο Υπουργείο Αθλητισμού και εκεί ακριβώς πρέπει να γίνει η διαπραγμάτευση του τι παίρνει ο Δήμος. Δηλαδή εμείς συνενέσαμε πώς, ποιο συνένεσε, γιατί ποιον, εμείς δεν εξοδοτήσαμε ούτε τον Δήμαρχο ούτε κανέναν άλλον να διαπραγματευτεί κάτι για όφελος της τοπικής κοινωνίας. Το συγκριτικό πλεονέκτημα που λέγαμε όλα αυτά τα χρόνια ότι έχουμε στην Βασιλίτσα, αυτή τη στιγμή χάνεται και το απομπολούμε. Κάποιοι λοιπόν ή θα πάρουν θέση ή θα λογοδοτήσουν. Δεν μπορεί να επισκέπτονται ο βουλευτής με τον Δήμαρχο, τον Υπουργό Αθλητισμού, που είναι μπλεκόμενος, διορίζει αυτό το φορέα, ανήκει στο χιονοδρομικό κέντρο, στη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού, στο Υπουργείο Αθλητισμού, και να μην γίνεται θέμα. Να μην αναφέρουν ούτε μία κουβέντα για αυτή τη δημοπράτηση. Εμείς είμαστε κάθετα αντίθετοι στην ελευκό παραχώρηση των όποιων δικαιωμάτων του Εθνικού Χιονοδρομικού Κέντρου. Επιμένουμε στη διεκδίκηση θέσεων εργασίας, στη διεκδίκηση ανταποδοτικών ωφελών για το Δήμο Γρεβενών. Και όλα αυτά μέσα από δημόσιο διάλογο. Άρα οι επόμενες κινήσεις, κύριε Κουπτή, θα είναι... Θα προκαλέσουμε ένα δημοτικό συμβούλιο. Εάν δεν έρθει όπως το έχουμε ζητήσει, θα προκαλέσουμε και μάλιστα με υπογραφές πολιτών. Θα συλλέξουμε υπογραφές πολιτών για αυτό το θέμα. Ούτε καν δημοτικών συμβούλων. Αυτό αφορά όλη την κοινωνία. Το Χιονοδρομικό Κέντρο της Βασιλίτσας είναι η πρίκα που δόθηκε σε αυτόν τον τόπο. Δεν μπορεί λοιπόν εμείς να το απεμπολίσουμε. Κώστα, για τη συνέχεια, τι άλλο έχουμε στα Γρεβενά? Ετοιμάζεται και μια μεγάλη εκδήλωση. Έτσι, πολύ σωστά, καλοκαιρινή συναυλία, αύριο, Τετάρτη, 26 Ιουλίου, με την Γρεβενιώτισσα τραγουδίστρια Μαρία Παπαγεωργίου στο Υπαίθριο Θέατρο στο Καστράκι. Η οποία είναι και Γρεβενιώτισσα, είναι πολύ μεγάλη καλλιτέχνη. Έτσι, δεν υπάρχουν και εισιτήρια, αναμένεται Κώστα αύριο κόσμος ερωή. Συνεχίζουμε εδώ, συνάντηση είχε σήμερα ο Δήμαρχος Γρεβενών Κυριάκος Σαταρίδης στη Θεσσαλονίκη με τον Πρίτανη του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης Ιουλίου Φιδά στην Βρετανία για την ίδρυση στην πόλη των Γρεβενών του Εθνικού Πανεπιστημιακού Μουσείου. Ο Πρίτανης, όπως μας δήλωσε ο κ. Σαταρίδης, ήταν συγκαταβατικός για την ίδρυση στα Γρεβενά. Άλλη συζήτηση εδώ από τα Γρεβενά, ανησυχία επικρατεί στους κατοίκους της πόλης των Γρεβενών για τις εργασίες φυσικού αερίου και για την επιδότηση του καυστήρα, όπως στη Φλόρινα. Ο χρόνος στενεύει, μας τόνισα, και αναμένουμε από την περιφέρεια και τον Δήμο ένα πρόγραμμα για να δούμε πού βρισκόμαστε. Κώστα. Σε ευχαριστώ πολύ. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, θα κάνουμε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα επανέλθουμε για τη συνέχεια του δελτίου μας. Υπάρχει κάτι που δεν μπορείς να κάνεις στον κήπο? Ξεκίνα σήμερα την ανανέωση και βρες όλα όσα χρειάζεσαι στην Τεχνοπετών. Ηλεκτρική χλωκοπτική μηχανή FF Group από 121 μόνο 98 ευρώ. Θαμνοκοπτικό βενζίνης FF Group από 189 μόνο 138 ευρώ. Τηλεσκοπικό κονταροπρίωνο και ψαλίδι μπορντούρας μπαταρίας Total μόνο 176,40. Ξυλοκοπτικό μπαταρίας Makita μόνο 230,50. Για την ολοκληρωμένη περιποίηση στον κήπο, βρες όλα όσα χρειάζεσαι στην Τεχνοπετών. Εδώ ολοκληρώθηκαν οι ειδήσεις της τηλεόρασης του Flash. Πολλές ευχές για καλή συνέχεια σε όλους. Να είστε όλοι καλά.